Τα καλύτερα και τα χειρότερα βιβλία του 2025. Πάμε. Στα βιβλία που μου άρεσαν, ξεκινάω με ένα το οποίο δεν το έχω σε φυσική μορφή, αλλά το άκουσα. Είναι το Κρασί από τα χείλη σου του Κώστα Κρομίδα. Μου άρεσε πάρα πολύ και μπορώ να πω ότι γίνεται αυτό με το αγαπημένο μου από το συγγραφέα. Το 2025 ήταν η χρονιά που διάβασα τη σειρά των αγοριών του Τόμεν και μπήκε στην καρδούλα μου για όλη μου τη ζωή. Δεν πειράζει που είναι τοξικά, δεν πειράζει που είναι δύσκολα, δεν πειράζει τίποτα. Ξεχωρίζω το Releasing 10, που είναι το τελευταίο βιβλίο που έχει κυκλοφορήσει με την ιστορία της Liz και του Hugh. Περιμένω το 2026 να κυκλοφορήσει η συνέχεια όπως μας έχει προειδεάσει η συγγραφέας. Άλλη μια πρωτιά για το 2025 ήταν ο Ντοστογεύσκι, οι Λευκές Νύχτες, μια μικρή και πολύ ωραία νουβέλα η οποία διαβάζεται απνευστή με πολύ ωραίο ρομαντισμό και πολύ ωραίους συμφωλισμούς. Από το 2025 για τα καλύτερα του βιβλία δεν θα μπορούσε να λείπει η Οφιλία και το Πορτιέρο, παρότι είναι το προηγούμενο βιβλίο που κυκλοφόρησε δηλαδή το 2024, Θεσσαλονικάρα, ερωτικό τρίγανο, τι άλλο να ζητήσουμε πια. Κακή συνήθεια της Αλάνα Πορτέρο, από τις εκδόσεις Πατάκη, ένα βιβλίο το οποίο μου έβαλε πολύ στη διαδικασία να σκεφτώ πόσο δύσκολο θα ήταν να ήμουν γεννημένη σε ένα σώμα που δεν μου άνοιγε, σε ένα σώμα που δεν ήταν εγώ. One Italian Summer της Ρεμπέκα Σέρλ, όχι τόσο πολύ για την μαγική του υπόθεση, όσο για το ταξίδι στην Ιταλία και για την υπέροχη σχέση μητέρας και κόρης. Άλλη μια νουβέλα, Στέφανος Παπαδημητρίου, Σφαγή των Αθώων, από τις εκδόσεις Ψυχογιός, πολύ ωραίο βιβλίο, το οποίο ασχολείται με την μάστιγα της βίας των ανηλίκων και σας το πρότεινα και σε ξεχωριστό βίντεο να το διαβάσετε, σας το προτείνω και τώρα. Η Πλεξούδα της Πατρίζια Κολομπανή, ένα βιβλίο το οποίο μου άρεσε πολύ από τις εκδόσεις Πατάκη, 3 γυναίκες, 3 διαφορετικές ζωές που η μοίρα τις ενώνει. Υπάρχει και δεύτερο βιβλίο, δεν το έχω διαβάσει, πάει για το 2026. Ένα non-fiction βιβλίο για να κάνουμε και μία διαφορά, Ο καπιταλισμός της πλατφόρμας του Νίκ Σέρνικ. Ένα βιβλίο το οποίο ασχολείται με τα social media, με τις πλατφόρμες, γενικά με τη ζωή, την ψηφιακή, την πολύ γρήγορη που ζούμε αυτό το διάστημα. Φιστίκι που γυλάει και σταγόνες από τις εκδόσεις Διότερς. Έχω κάνει ξεχωριστό βίντεο για αυτό το βιβλίο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Το βάζω στα βιβλία που ξεχωρίζω για το 2025. Μπράβο στο Φιστίκι. Περιμένω και τα επόμενα. Better Than the Movies της Lynn Pater. Κυκλοφορεί και στα ελληνικά από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος. Ένα βιβλίο που είναι σαν feel good rom-com ταινία και γι' αυτό για μένα ξεχώρισε. Δεν έχει καθόλου σματ, δεν έχει τίποτα το πονηρό. Είναι 2 παιδιά που μόλις τελειώνουν το σχολείο και έχουν ένας πολύ ωραίος έρωτας. The Very Secret Society of Irregular Witches της Σαγκουμαντάνα, το οποίο επίσης κυκλοφόρησε πρόσφατα από τις εκδόσεις Έλξης, αν δεν κάνω λάθος. Ένα βιβλίο που μου άρεσε πολύ, με μαγεία, ανάλαφρο, διαβάζονταν πάρα πολύ εύκολο και είχε έτσι και λίγο πολύ φθινοπορεινά vibes. Το ξεχώρισα. Πάμε στα βιβλία που δεν μου άρεσαν. Ξεκινάω με 2 τα οποία δεν έχω να σας τα δείξω γιατί το ένα το άκουσα και είναι το Μην κοιτάξεις πίσω της Ελευθερίας Μεταξά, το οποίο δεν με κέρδισε δυστυχώς καθόλου, παρότι ήταν και σε αφήγηση της ίδιας συγγραφέας όταν το άκουσα. Και το Read Between the Lines της Emily Kerr, κοιτάω και το σκονάκι μου ταυτόχρονα, το οποίο ενώ είχε πολύ υποσχόμενη περιγραφή, τελικά ήταν μια νιέχ για μένα, σε άπτες στα ελληνικά. Πάμε και στα βιβλία της φυσικής μορφής που δεν μου άρεσαν. Αναφάγκο Βασιλιάς της Οργής. Γενικά δεν την πήρα την υπόλοιπη την σειρά. Μου φάνηκε πολύ ίδιο με τη σειρά την Twisted και απλά είναι σε διαφορετικές ηλικίες, οπότε δεν μου άρεσε. Ήμασταν όλοι ψεύτες της Emily Lockhart από τις εκδόσεις Διόπτερα, ένα βιβλίο το οποίο δεν κατάλαβα το λόγο της ύπαρξής του, δεν μου άρεσε και από ό,τι μου είχατε γράψει και σε ένα βίντεο που είχα κάνει για αυτό το βιβλίο, δεν ήταν καλή και σειρά. Άλλο ένα βιβλίο που περίμενα ότι θα μου αρέσει και τελικά δεν μου άρεσε είναι το Bright της Sally Hazelwood. Επίσης μεταφράστηκε προσφάτω από τις εκδόσεις Έλξης. Δεν με κέρδισε. Ίσως να φταίει το γεγονός ότι το πήρα στα αγγλικά και με δυσκόλεψαν και δεν νομίζω, δεν είχε καμιά δύσκολη γλώσσα, ούτε είχε πολύ δύσκολη φαντασία. Τέλος, ένα βιβλίο το οποίο το αγόρασα και δεν κατάλαβα γιατί το αγόρασα, αλλά μου το πρότειναν όσο θα μου αρέσει πάρα πολύ και δεν μου άρεσε καθόλου. Είναι της Ήρης Καλβά, το Γυάλινο Νηφικό από τις εκδόσεις Bell, το οποίο μάλιστα βασίζεται και σε αληθινή ιστορία. Αυτά ήταν τα βιβλία που ξεχώρισα για το 2025, είτε ως τα βιβλία που μου άρεσαν, είτε τα βιβλία που δεν μου άρεσαν. Και ελπίζω το 2026 να είναι μια καλή χρονιά για όλους και να διαβάσουμε ωραία και ποιοτικά βιβλία, είτε παλαιότερα είτε καινούρια. Καλή χρονιά σε όλους!